Γιατί με κοιτάς? Έζησαν Άγιοι ασκητές εδώ, πάτερ μου. Ο τόπος είναι αγιασμένος από τις προσευχές, από τα παλέματά τους. Δόξα τω Θεώ, που μας αξίωσε να έρθουμε εδώ που ασκήτεψαν αυτοί οι Άγιοι άνθρωποι. Εμείς τι κάνουμε σήμερα? Ψάχνουμε ωραία κελιά, να έχουμε την άνεσή μας σε όλα. Αυτοί που έζησαν εδώ πώς αγωνίστηκαν, σε τι κρεβάτια ξάπλωναν? Δεν ξέρω, πάτερ μου. Το σκέφτομαι και νιώθω τόσο μικρός μπροστά τους. Καλό είναι αυτό. Αλλά να μην απελπίζεσαι με αυτή τη σκέψη. Να παρακινείσαι να τους μιμηθείς έστω και λίγο. Ανέβαιναν αυτοί πάνω σε ένα βράχο και έμεναν εκεί με τα χέρια υψωμένα στον ουρανό μια εβδομάδα, κάτω από τον καυτό ήλιο μες στην κρύα νύχτα. Αν εμείς πούμε με θαυμασμό πω και μείνουμε ως εδώ, δεν κάναμε τίποτα. Αν όμως πούμε έμεναν αυτοί μια εβδομάδα, θα προσπαθήσω να μείνω κι εγώ μια ώρα. Τότε βάζουμε αρχή στον αγώνα μας. Κατάλαβες? Τιμή Αγίου, μίμησης Αγίου, πάτερ μου. Τι ωραία που τα λέτε, γέροντά μου. Τα λέω. Να άφιεσαι να τα κάνω κιόλας. Ελάτε. Ελάτε από εδώ να σας δείξω το ασκητήριο του Αγίου Γαλακτίωνος και της Αγίας Επιστήμης.